Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα 9 Οκτωβρίου του 2023. Εύχομαι καλή εβδομάδα σε όλους. Τι καλή εβδομάδα δηλαδή. Θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι η Ελλάδα βρίσκεται στο επίκεντρο 4 πολέμων. Ο ένας είναι στην Ουκρανία, ο δεύτερος είναι στο Κουρδιστάν, οι συνεχείς επιθέσεις, βάρβαρες επιθέσεις του τουρκικού κράτους εναντίον των Κούρδων, που είναι εγκλήματα πολέμου και δεν μιλάει κανείς γι' αυτό, θα εξηγήσω μετά γιατί. Ο τρίτος είναι στο Ισραήλ και ο τέταρτος είναι στη Λιβύη. Εκεί, μην νομίζετε, είναι ένας παγωμένος πόλεμος, αλλά ειρήνη δεν υπάρχει πάντως. Βρισκόμαστε λοιπόν μεταξύ 4 πολέμων και πιστεύω ότι πρέπει να αναζητήσουμε και τις εξηγήσεις. Γιατί, τι έγινε τώρα, τι έχουν πάθει όλοι. Είπαμε και στην προχθεσινή μας εκπομπή ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία και το γεγονός ότι επικεντρώθηκε το σύνολο του δυτικού κόσμου σε αυτόν τον πόλεμο για να αντιμετωπίσει τις δυνάμεις της Ρωσίας, το ρωσικό στρατό που έχει εισβάλει στην Ουκρανία, έχει υποχρεώσει τη Δύση να αφιερώσει όλη τη δυναμική της εκεί, αλλά και όλα τα πυρομαχικά της, τα αποθέματα πυρομαχικών. Έχει εξαντλήσει όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ τα αποθέματα και έχει εκλειφθεί από ορισμένους που έχουν ορέξεις, διάφορες ορέξεις, ως μια ευκαιρία. Και γι' αυτό είχαμε το Αρτσάχ, που εκεί συνέπραξαν η Τουρκία και το Ισραήλ. Έχουμε τις επιθέσεις που ξεκίνησαν πρώτες της Τουρκίας εναντίον των Κούρδων της Συρίας, θα πούμε και γι' αυτό, σε πολιτικούς στόχους, με νεκρούς πολίτες, μικρά παιδιά. Έχουμε την επίθεση της Χαμάς και της Ισλαμικής Τζιχάντ στο Ισραήλ. Αυτά όλα συμβαίνουν ακριβώς επειδή η επικέντρωση της Δύσης στην Ουκρανία έχει χαλαρώσει ή μάλλον έχει προκαλέσει μια αστάθεια στο διεθνές σύστημα, μια δυναμική αστάθεια μάλλον, και σε αυτό έπαιξε ρόλο και το γεγονός ότι οι ΗΠΑ εδώ και 2-3 χρόνια αποφάσισαν να αποσυρθούν από την περιοχή της Μέσης Ανατολής και της Ανατολικής Μεσογείου και να στρέψουν την προσοχή τους προς τη Μεσόγειο και Ινδικό ωκεανό και στη Μεσόγειο, Όκους, Κίνα κτλ. Εάν είχε προηγηθεί ένα τραγικό λάθος, διπλό τραγικό λάθος της Ουάσιγκτον, να φύγει από το Ιράκ με τρόπο που να μην εξασφαλίζει την επόμενη μέρα, δίνοντας τη δυνατότητα στο Ιράν, άκουσον, το Ιράν ελέγχει αυτή τη στιγμή και τη Μοσούλη μέσω της Χάσδη Σάμπη, που είναι οι πολιτοφύλακες, οι Σιήτες πολιτοφύλακες σε σουνιτικές περιοχές, ελέγχει και το Κερκούκ, την πλουσιότερη ίσως περιοχή στον κόσμο σε πετρέλαιο, που είναι απολύτως όλοι τους Σουνίτες. Ελάχιστοι Σιήτες υπάρχουν, Τουρκομάνοι. Όλοι οι άλλοι είναι Σουνίτες. Άρα έδωσε τη δυνατότητα στο Ιράν να ελέγξει στην ουσία το Ιράκ, διότι είναι πλειονότητα οι Σιήτες, παρότι αυτοί είναι χωρισμένοι σε δύο ας πούμε φατρίες. Η μία είναι φιλοϊρανική, η άλλη είναι Σιήτες αλλά Άραβες εθνικιστές. Παρ' όλα αυτά, σε μεγάλο βαθμό το Ιράκ ελέγχεται από την Τεχεράνη, από τους φρουρούς της Επανάστασης και από διάφορες άλλες παραστρατιωτικές ομάδες. Είχαμε την εμπλοκή του Ιράν στην Συρία από το 2011, όταν ανοήτως η Δύση μαζί με το Κατάρ και την Τουρκία πήγαν να ανατρέψουν τον Άσαντ, λες και το πρόβλημα ήταν ο Άσαντ στην παγκόσμια σκηνή, και εκεί ο πνιγμένος από τα μαλλιά του πιάνεται, παρότι οι Σιήτες του Ιράν θεωρούσαν τους Αλαουίτες της Συρίας ότι είναι ρυπαροί και δεν είναι Σιήτες και ότι δεν τους αναγνώριζαν ως Σιήτες, για γεωπολιτικούς λόγους τους αναγνώρισαν ως Σιήτες, συνέπραξαν με τον Άσαντ που είναι και αυτός Αλαουίτες, και σήμερα υπάρχουν αρκετές χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες Ιρανοί
ένοπλοι στη Συρία, οι οποίοι αυτοί κράτησαν όρθιο τον Άσαντ. Σε γεωπολιτικό επίπεδο μπορεί να κράτησαν τον Άσαντ όρθιο η Ρωσία και η Κίνα στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΕΕ. Στο πεδίο όμως, το Ιράν. Έχουμε και τους Χεσμολά που είναι και αυτοί του Ιράν, έχουμε την Ισλαμική Τζιχάντ του Ιράν, τη Χαμάς που έχει σχέση προνομιακή με την Τουρκία αλλά έχει και με το Ιράν, και έτσι όλα αυτά όταν βλέπουν αυτοί όλοι να τους δίνεις χώρο να απλώνονται στην περιοχή, κάποια στιγμή πρέπει να δούμε τον αυτοκρατορικό χαρακτήρα της πολιτικής του Ιράν. Προσέξτε, στον 5ο αιώνα π.Χ. τους είδαμε και στο Αιγαίο, στην Ιωνική Επανάσταση 499 π.Χ. οι Ιρανοί, και στη συνέχεια τους είδαμε από εδώ 480, ναυαγία της Σαλαμίνας, του Μαραθώνα. Θα τους ξαναδούμε στη Μεσόγειο μέσω του λεγόμενου Σιητικού διαδρόμου. Τεχεράνη, Βαγδάτη, Δαμασκός, Λίβανος και Μεσόγειος. Αυτή λοιπόν η κίνηση, από τη μια πλευρά να υποχωρούν οι ΗΠΑ και να δίνουν, υποχώρησαν και από τη Συρία. Μετά το πήρε πίσω, αλλά έγινε μεγάλη ζημιά ο Τραμπ. Μεγάλη ζημιά, τεράστια. Όταν είπε φεύγω, εγκατέλειψε θέσεις, τις πήραν οι Ρώσοι μετά. Λοιπόν, αυτοί οι λόγοι φυσικά συνδυαστικά με το ιστορικό της Παλαιστίνης, όπου εκεί για να ιδρυθεί το κράτος της Παλαιστίνης σταδιακά έπαιρνε εδάφη από τους Παλαιστίνιους, το κράτος του Ισραήλ, δημιουργήθηκαν οι γνωστές εχθρότητες και φτάσαμε στο τώρα. Άρα αυτή είναι η κατάσταση. Βλέπω ότι οι ΗΠΑ ακριβώς επειδή θα το δούμε παρακάτω, επειδή υπάρχει κίνδυνος επέκτασης του πολέμου, και όχι μόνο αυτό, ακούστε, μπορούν να δημιουργηθούν συνθήκες να απειληθεί και η ίδια η ύπαρξη του Ισραήλ. Αν δει κανείς τι συμβαίνει στην περιοχή και ποιες δυνάμεις έχει κατορθώσει η Τεχεράνη να αναπτύξει στην περιοχή, υπό προϋποθέσεις μπορεί να τεθεί σε κίνδυνο ακόμα και η ύπαρξη του κράτους του Ισραήλ, παρότι έχει πυρηνικά όπλα. Και γι' αυτό οι ΗΠΑ στέλνουν τώρα το αεροπλανοφόρο, στέλνουν και κάποιες φρεγάτες με δεκάδες πυράβλους κρούζ πάνω, γιατί ο φόβος φυλάει τα έρημα, για να αποτρέψουν, να υποχρεώσουν αυτούς που έχουν κακές σκέψεις στο μυαλό τους να τις βγάλουν από το μυαλό τους. Τώρα, αυτό είναι το ιστορικό γεωπολιτικό πλαίσιο. Πάμε να δούμε παρακάτω πράγματα που μας αφορούν. Με κάποιο τρόπο το γνώριζα. Τώρα πλέον γράφεται, άμα ψάξετε θα δείτε, ότι οι ΗΠΑ είχαν μεταφέρει πυρομαχικά από το Ισραήλ στην Ουκρανία. Δηλαδή, αποδυνάμωσαν την άμυνα του Ισραήλ και τρέχουν τώρα να τα συμπληρώσουν. Πού θα τα βρουν? Γι' αυτό πιστεύω ότι είπαμε, από κάθε πόλεμο πρέπει η χώρα να παίρνει μαθήματα. Από κάθε πόλεμο. Από εχθρούς και φίλους. Να εξάγει συμπεράσματα και να παίρνει μαθήματα. Εδώ λοιπόν, επειδή έχουν φύγει και από εδώ πυρομαχικά, η πιο σόφρον διαδικασία που θα έπρεπε να γίνει, τώρα συγγνώμη, ξεπερνώ ίσως και αυτά που το ρόλο μου, αλλά θα το πω. Θα έπρεπε τα κόμματα της αντιπολίτευσης να αφήσουν αυτά τα παρατράγουδα που κάνουν στις τηλεοράσεις, γιατί είναι παρατράγουδα για την Ανίτα Πάνη αυτά που βλέπω, να ασχοληθούν επιτέλους με την πατρίδα και να ζητήσουν τα κόμματα της αντιπολίτευσης από το Δένδια ενημέρωση, κλειστή ενημέρωση, απόρριτη ενημέρωση, ποιες είναι οι προβλεπόμενες ποσότητες πυρομαχικών των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και ποιες είναι οι υπάρχουσες. Επαναλαμβάνω, μια απόρριτη ενημέρωση. Και αν υπάρχουν ενέργειες, οι οποίες ενέργειες έγιναν παρανόμως θα έλεγα, ή τέλος νομιμοφανής μεν, κατ' ουσίαν παρανόμως, και αποδυνάμωσαν την άμυνα της πατρίδας, πρώτο και κύριο να φροντίσουμε να λυθούν αυτά τα ζητήματα, να
συμπληρώσουμε τα αποθέματα πυρομαχικών στα προβλεπόμενα όρια και από εκεί και μετά να αποδοθούν και ευθύνες. Κοιτάξτε τι γίνεται. Μπορεί κάποια από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το Ισραήλ να οφείλονται και στην έλλειψη πυρομαχικών. Και ποιος μας λέει ότι εμείς δεν είναι πιθανόν να αντιμετωπίσουμε το ίδιο? Ό,τι αντιμετώπισαν οι Ισραηλινοί στο νότιο Ισραήλ μπορεί να αντιμετωπίσουμε και εμείς οι ίδιοι. Και ένας από τους λόγους που είμαστε αντίθετοι σε αυτές τις ιστορίες, τις περίεργες της προσέγγισης, που δεν είναι και ελληνικής έμπνευσης, έτσι, από αλλού έρχονται. Ο κύριος Κοκστάιν, η κυρία Νούλαντ, είδαμε όπου έβαλαν το χέρι τους τι έχουν κάνει. Χαλαρώνει και το σύστημα, σου λέει, αφού τα βρήκαμε τους Τούρκους, τώρα τι τα θέλει τα όπλα και την εγρήγορση. Ιδιαίτερα ο κόσμος στα νησιά και στον Εύρο θα πρέπει να ακολουθήσουν το παράδειγμα των Ισραηλινών εφέδρων. Όπλα στο σπίτι, τηλέφωνο, email, αν χρειαστεί στην πρώτη γραμμή. Όλοι μας δηλαδή, ιδιαίτερα όμως. Τώρα, ο Νετανιάχου στις 23 Ιουνίου του 2023 είχε δηλώσει ότι όπλα που στέλνετε στις ΗΠΑ, το είπε, στην Ουκρανία, τα βλέπουμε, λέει, στα σύνορά μας, στη Χαμάς. Το άρθρο υπάρχει στην Jerusalem Post στις 23 Ιουνίου του 2023. Αναζητήστε το. Και είδα, έχει φωτογραφία η Jerusalem Post, ένα Javelin νομίζω. Τι είδαμε τώρα? Είδαμε, δεν ξέρω τώρα αν είναι και αυτό κανένα από αυτά τα κατασκευασμένα, φωτογραφίες, βίντεο. Οι Παλαιστίνοι να κτυπάν με πυράβλους εδάφους αέρους που εκτοξεύονται από τον νόμο, τα λεγόμενα man-pads, εναντίον ελικοπτέρων. Και λέει ότι, επαναλαμβάνω, η πληροφορία δεν την έχω διασταυρώσει, λέει ότι κτυπήθηκαν 4 ελικόπτερα, τα οποία δεν καταρρίφθηκαν, έκαναν έκτακτη προσγείωση, αλλά λένε ότι υπέστησαν μεγάλη ζημιά. 4 ελικόπτερα. Από πού πήγαν αυτά τα οπλικά συστήματα? Σύμφωνα με βουλευτή γυναίκα των Ηνωμένων Πολιτειών, αυτά τα όπλα προέρχονται από την Ουκρανία και από το Αφγανιστάν, αμερικανικά όπλα, παρακαλώ. Στο Αφγανιστάν, ξέρετε, οι Αμερικανοί φεύγοντας άφησαν όπλα στους Ταλιμπάν. Τώρα πάμε σε ένα άλλο ζήτημα πριν πάμε στην παρούσα κατάσταση. Είπαμε ότι όλοι είμαστε προβληματισμένοι. Πώς δεν είχαν πληροφορίες ή αν είχαν πληροφορίες δεν τις ανέλυσαν και δεν τις αξιολόγησαν σωστά οι υπηρεσίες πληροφοριών, βασικά η Mossad και η Shin Bet. Εδώ πρέπει να πούμε το εξής. Το έχω ξαναπεί. Όσοι θεωρούν, σας είπα, αυτό είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό, δεν επιδέχεται εξηγήσεις εύκολες ερμηνείες. Γιατί? Όμως όσοι λένε ότι το άφησαν επίτηδες για να δούμε αυτό που θα ακολουθήσει, δηλαδή να καταλάβουν εξ ολοκλήρου τη Γάζα οι Ισραηλινές δυνάμεις και να μην υπάρχει δυνατότητα η Χαμάς και η Ισλαμική Τζιχάντ να ενεργήσουν ξανά εναντίον του Ισραήλ, αυτό πιθανό να γίνει. Θεωρώ όμως το γεγονός να υπάρχουν δελτία πληροφοριών που να μιλούν για μια τέτοια επίθεση και αυτά, ξέρετε, δεν μπορούν να εξαλειφθούν. Υπάρχει ιεραρχία, κάπου κρατιούνται τα αρχεία κτλ. Και να έχουμε χιλιάδες νεκρούς ή τέλος πάντων μέχρι στιγμής που είναι 700 νομίζω, και αγνοούμενοι και τραυματίες, και να έχει υποστεί το Ισραήλ τη μεγαλύτερη ήττα του από τότε που ιδρύθηκε. Όποιος πήρε τέτοια απόφαση, εκτός και αν είναι απόφαση που ελήφθη συλλογικά στο Συμβούλιο Ασφαλείας, οπότε αυτός που την πήρε δεν έχει ποινικές ευθύνες. Αν όμως την πήρε κάποιος πολιτικός, ο Νετανιάχου για παράδειγμα, έχει ποινικές ευθύνες γι' αυτό. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει και μία ερμηνεία γι' αυτό. Πώς φτάσαμε εδώ? Ξέρετε, οι μεγάλες χώρες, για παράδειγμα το Ιράν, έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν τον τρόπο λειτουργίας των υπηρεσιών πληροφοριών
πώς συλλέγουν πληροφορίες, είτε ηλεκτρονικά, είτε SIGINT, είτε HUMINT, έτσι είναι η ορολογία, δηλαδή είτε μέσω ηλεκτρονικού περιβάλλοντος, είτε μέσω των με ανθρώπινο δυναμικό, με πράκτορες, είτε και με δορυφόρους. Αναλύουν λοιπόν τις δυνατότητες και αφού αναλύσουν τις δυνατότητες βρίσκουν τα κενά και σε εκείνα τα κενά εποφελούνται, εκείνα τα κενά εποφελούνται για να κάνουν να προετοιμάσουν την επιχείρηση χωρίς να έχει διαρροές. Αυτό κρατήστε το. Επίσης, τα μεγάλα κράτη έχουν τη δυνατότητα να αναλύουν και τον τρόπο λειτουργίας των οπτικών συστημάτων, για παράδειγμα του Iron Dome, του σιδηρού θόλου, ο οποίος, θα κάνουμε παρακάτω μία μικρή αναφορά, αποτελείται από 3 κομμάτια, χαμηλά, μεσαία, μεγάλα, μικρά, μεσαία, μεγάλα βλήματα και ρουκέτες. Εδώ βρήκαν, λέει, καταρχάς εμείς εδώ στο κανάλι μας, αν δεν κάνω λάθος, την Άνοιξη είχαμε γράψει και είχαμε βίντεο που λέγαμε ότι χακάρισαν άγνωστοι το Iron Dome, γιατί υπάρχει και κάποιο ηλεκτρονικό σύστημα που ελέγχεται και κατευθύνεται. Εδώ λοιπόν δεν λειτουργήσε σωστά, αποτελεσματικά, όπως τις προηγούμενες φορές ο σιδηρούς θόλος. Γιατί είναι πιθανόν μια μεγάλη χώρα να εξέτασε, να πήρε πληροφορίες, να εξέτασε πώς λειτουργεί, να βρει και τα κενά και θα δείτε παρακάτω τι έγινε. Λοιπόν, τώρα, αυτά ως εισαγωγή. Ένας φίλος έγραψε σε σχόλιο, ο Χρήστος 9840, αναφερόμενος στο σύστημα επιστράτευσης που πιστεύω ότι πρέπει να εξυγχρονιστεί το σύστημα επιστράτευσης της Ελλάδας στα πρότυπα του Ισραήλ, να δώσουμε τεράστια βαρύτητα στον έφεδρο στρατιώτη. Να σας πω ότι κάποια στιγμή όταν υπηρετούσα ως λογαγός στο Μεγάλο Πεύκο, ήρθε ένας 55χρονος πρώην λοχείας καταδρομών. Τον έφερε ένας, ήρθε με την άδεια κανονικά μέσα στο στρατόπεδο, εγώ είμαι διοικητής στο λόγο υποψηφίων βαθμοφόρων. Ήρθε μέσα λοιπόν, τον έφερε ένας αξιωματικός εκεί στην κλάση και ένας ανθιπλοαγωγός έκανε μάθημα τάξη όλμου 81 χιλιοστών. Ζήτησε την άδεια να κάνει ο ίδιος την τάξη. Είχαν περάσει 30 τόσα χρόνια από τότε που απολύθηκε. Και έκανε υποδειγματική τάξη μετά από 30 τόσα χρόνια. Καλύτερη από ό,τι έκαναν ο ίδιος ο εκπαιδευτής. Τι θέλω να πω. Γιατί? Διότι είχε εκπαιδευτεί σκληρά. Και όταν εκπαιδεύεσαι δεν ξεχνάς. Θέλω να πω, γνωρίζω κάποιες αδυναμίες που έχουν οι ένοπλες δυνάμεις να βελτιωθούν, αλλά ο έφεδρος είναι η πραγματική δύναμη του στρατού. Γιατί ο έφεδρος έχει φάει τη ζωή με το κουτάλι 30, 35, 40, 45 χρονών, είναι πιο σκληραγωγημένος από ένα παιδί 18, 19, 20 χρονών που υπηρετεί, έχει την εμπειρία όταν εκπαιδευτεί σωστά και έχει κάνει ασκήσεις, άρα η Ελλάδα πρέπει να δώσει βαρύτητα στην εφεδρεία και να μην στέλνουν αξιωματικούς στο τέτοια της επιστράτευσης, μονάδες επιστράτευσης, τους διευθύνσεις επιστράτευσης, τους ανεπιθύμητους. Είναι λάθος αυτό. Πάνω σε αυτό το ζήτημα γράφει λοιπόν ο Χρήστος 9840. Είναι δυνατόν να πιστεύει κανείς ότι έστω και ένας Έλληνας του εξωτερικού θα έρθει να πολεμήσει? Δεν ζούμε, δυστυχώς λέει, δεν ζούμε στο 1912 ούτε στο 1940. Δηλαδή, Χρήστο, τι θες να μας πεις, δεν θα έρθουν? Εντάξει, καταλαβαίνω. Οι Έλληνες που έχουν φύγει στο εξωτερικό είναι απογοητευμένοι, η Ελλάδα τους έδιωξε, τα λάθη αυτών που μας κυβερνούν τους έδιωξαν, εντάξει. Αλλά τι να κάνουμε τώρα, δεν έχουμε, μια πατρίδα έχουμε. Για αυτήν θα πολεμήσουμε. Και εδώ έχουμε, σας είπα, τα παρατράγωδα. Ήρθε ο άλλος από την Αμερική να μας πει να μην έχουμε, λέει, υποχρεωτικό στρατό, να έχουμε επαγγελματικό. Δηλαδή, εντάξει, είπαμε, όποιος θέλει να βοηθήσει την πατρίδα καλοδεχούμενος. Αλλά δεν μπορεί να μπαίνεις σαν παιδί μέσα στην παρατοποθήκη με τα σπίρτα και να ανάβεις σπίρτα. Τι είναι αυτό τώρα?
Τέτοια ακούει ο κόσμος και λέει γιατί να πολεμήσω. Αφού λέει ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης να διαλυθεί, να καταργηθεί η υποχρεωτική στράτευση. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ο Νίκος από την Νότια Κρήτη έχει γράψει κανένα 2 σχόλια, ένα στο διαβάσουμε. Εντάξει, είπε κάτι και για μένα, μην τα λέμε τώρα αυτό. Στο τελευταίο που είπατε για τη δήλωση του Ερντογάν, δεν πρόλαβα να την κάνω σήμερα γιατί είχε πολλή μελέτη, για τη δήλωση του Ερντογάν στο συνέδριο του ΑΚΠ, ότι μας έχουν κλείσει σε αυτά, μην νομίζετε ότι μας έχουν κλείσει σε αυτά τα σύνορα, θα βγούμε από αυτά τα σύνορα, θα επεκταθούμε με τη βοήθεια του Αλλάχ, είπε. Αυτό λέει, μου θυμίζει έντονα το σύμφωνο μη επίθεσης Μολότοφ-Ρίμπερντορφ και τι έγινε μετά και τη συμφωνία του Μονάχου που οι δυτικές χώρες έδωσαν χωρίς να ρωτήσουν τη Σουδητεία, μέρος της Τσεχοσλοβακίας, στον Χίτλερ, τάχα μου για να τον ηρεμήσουν και να τον έχουν μαζί τους εναντίον της Ρωσίας. Διαχρονικό αυτό. Τι έγινε μετά? Μια που όλα τα αμυντικά οχυρά της Τσεχοσλοβακίας εκεί βρίσκονταν. Υπόψη για αυτό το θέμα, για την πολιτική του κατευνασμού λέγεται, είναι το δεύτερο βιβλίο του Στάρο που εκδίδεται σε καμιά δεκαριά μέρες. Και αναφέρεται Μουσολίνι, Χίτλερ, Κεμάλ, Ερντογάν. Είναι η πολιτική του κατευνασμού και που οδηγεί. Μα τι μου θυμίζει αυτό άραγε? Λένε ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται ενίοτε ως φάρσα. Στο βιβλίο «Αγών μου» ο Χίτλερ τα έγραψε όλα. Μήπως κάθε λίγο και λιγάκι μας τα επιθυμίζουν οι εξανατολώς φίλοι και σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ? Ότι δηλαδή τα είχε προειδεάσει με το βιβλίο του Χίτλερ, τα έκανε πράξη. Το ίδιο μας προειδεάζει ο Ερντογάν, μήπως τα κάνει πράξη σαν το Χίτλερ? Έχει πολλές ομοιότητες πάντως. Όταν κατάφεραν να διώξουν τη μεραρχία από την Κύπρο, τι έγινε μετά? Ο ΕΟ λέει, ξυπνήστε τώρα για την επίθεση της Χαμάς. Οι Αμερικανοί προέτρεψαν, συνέστησαν τους Ισραηλινούς να μην κάνουν χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων εναντίον του Ιράν. Γιατί άραγε? Μήπως περιμένουν κανένα domino effect? Μόνο τέτοια όπλα θα φτάσουν βαθιά μέσα στα Ιρανικά βουνά. Μπράβο η Νότια Κρήτη. Πού είσαι Νίκο, στην Παλαιόχώρα? Στο Ροδάκινο, στα Μάταλα, πού? Πες μας να ξέρουμε. Δεύτερον, ποιοι σχεδίασαν αυτή την περίπλοκη επιχείρηση? Μόνο το Ιράν, μόνο η Χαμάς ή και άλλες χώρες άραγε? Θα δούμε μετά. Τα λένε όλοι για το Ιράν και εγώ εκεί, αλλά αυτές είναι εκτιμήσεις, έτσι. Αλλά σίγουρα έχει πρωταγωνιστικό ρόλο σε πολιτική στήριξη, οικονομική στήριξη, άλοθη και η Τουρκία, έτσι, και σε πυρομαχικά. Τρίτον, πώς και από ποιον πήραν αυτή την εξειδίκευση σε νέα όπλα και τεχνικές? Τα πάμε, θα τα πούμε παρακάτω. Πώς προμηθεύτηκαν όλα αυτά τα πυρομαχικά όπλα, ντρόν, σε ορόπτερα κλπ. Και ήρθαν, πώς αυτά πήγαν στη Γάζα? Καλά, τα πυρομαχικά και τα όπλα κτλ. Οι λαθρέμποροι όπλων δεν έχουν πατρίδα, μπορούν να πουλήσουν όπλα και στον εχθρό της πατρίδας τους και ας χαθεί η πατρίδα τους, δεν τους νοιάζει. Και έχουν τρόπους να τα πηγαίνουν. Είναι ειδική κατηγορία. Μήπως κύριε Σάββο θα μπορούσατε να αφιερώσετε ένα μέρος μιας εκπομπής σας στην πολύχρονη και πολυεπίπεδο σχέση της Τουρκίας με τη Χαμάς και πού αποσκοπεί αυτό, αλλά και πώς θα περάσει όλο αυτό την μελλοντική σχέση Τουρκίας-Ισραήλ, πώς θα επηρεάσει όλο αυτό την μελλοντική σχέση Τουρκίας-Ισραήλ, πρωτίστως και Ελλάδας και Κύπρου στην περιοχή, Ανατολική Μεσόγειο, αγωγή, νησιά, 12 μίλια, κουρδικό κτλ. Ισραήλ, USA forever friends. Κάτι τελευταίο, η Χαμάς θέλει μάρτυρες, θέλει πόνο, θέλει καταστροφές για ίδιον όφελος και άμεσα και μακροπρόθεσμα, σύν ότι διατάζεται από τρίτους προστάτες χρηματοδότες μέσα σε έναν ευρύτερο σχεδιασμό. Τίποτα τόσο πολύπλοκο δεν είναι τυχαίο γεγονός. Λοιπόν, θα δούμε τώρα τι θα πούμε για την Τουρκία και τη Χαμάς. Τι πρώτα να κάνουμε, τι πρώτα. Λοιπόν, έχουμε και ένα άλλο θέμα. Εδώ, ένας φίλος δεν μου είπε αν θέλει να πω το όνομά του, γιατρός από τη Γερμανία που είχε έρθει πριν λίγες μέρες εδώ, μου είπε για τον Σταύρο Πέτρου που τον ανέφερα ως φίλο. Φίλος ήταν, με πήρε τηλέφωνο, δεν τον ξέρω τον άνθρωπο και εγώ παιδιά εξομολογήθηκα και είπα ότι εγώ δεν μπορώ να αναλάβω το θέμα της οργάνωσης μιας συνάντησης των Ελλήνων του εξωτερικού. Δεν έχω χρόνο και δεν το έχω κάνει, δεν είναι δικιά μου δουλειά αυτή, άλλα αφήστε με να κάνω. Και έδωσα το mail του, να στείλετε ένα mail
να επικοινωνήσετε μαζί με τον άνθρωπο και να... Κάποιος μου είπε, πρόσεξε τον αυτόν, γιατί είναι, από ό,τι είπε κάποιος, ότι είναι δωδεκαθεϊστής είδα. Τον πήρα στο τηλέφωνο σήμερα. Μου λέει, για το Θεό παιδί, μου λέει, τι είναι αυτά που μου λες? Καθηγητής πανεπιστημίου. Του είπα ότι υπάρχει ένα προφίλ στο Facebook, έτσι, λέει, μάλλον δεν έχω ιδέα, μάλλον λέει μου το κάνανε, δεν είναι δικό μου, τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει, έδωσε ο άνθρωπος ανθρώπους εδώ να επικοινωνήσουμε που τον γνωρίζουν, ανέλαβαν κάποιοι άνθρωποι να το κάνουν, και θα επανέλθω στον κύριο Πέτρο. Έχει πάρει για σένα, Κώστας μου φαίνεται, ναι, από τον Εύρο, γιατρέ. Μου είπε ότι έχει πάρει μέχρι στιγμή 40 email, που είναι ελπιδοφόρο αυτό, και ετοιμάζει μια επιστολή να απαντήσει. Άρα θα απαντήσει. Θα επανέλθουμε, θα ρωτήσουμε τους ανθρώπους που μας έχει παραπέμψει, για να είμαστε πιο σίγουροι, αν και δεν ήθελα να το κάνω εγώ αυτό, αλλά τώρα αφού προέκυψε, και θα επανέλθω για το θέμα. Δεν θα τα αφήσουμε έτσι. Μακάρι να βρεθούν 500, 1000, 2000, 5000 Έλληνες του χρόνου, να συγκεντρωθούμε κάπου στην Ελλάδα, του εξωτερικού εννοώ, αν θέλουν και κάποιοι από εδώ. Και προσέξτε, κανένας, ούτε και αυτός που πήρε την πρωτοβουλία, κανένας δεν μπορεί να κάνει τίποτα σε ένα αυθόρμητο τέτοιο κάλεσμα, όπου οι άνθρωποι που θα είναι σε αυτό το κάλεσμα, εκεί μέσα από το διάλογο θα διαμορφώσουν τι θέλουν να γίνει για το επίδικο ζήτημα, που είναι πώς θα βοηθήσουμε την πατρίδα. Άρα δεν το φοβάμαι. Στη συγκέντρωση, με όρους και αρχές, με διάλογο που είναι η λύση για όλα, ο διάλογος λύνει προβλήματα, θα δούμε το δρόμο που πρέπει. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πού βρισκόμαστε. Λοιπόν, καταρχάς, η εισβολή μου λένε ορισμένοι, αφού είναι κατεχόμενα τα εδάφη, γιατί το λες εισβολή? Δηλαδή έχουμε βρει τον πελά μας. Στο τέλος πρέπει να μιλάμε νοήματα, για να μην παρεξηγούμαστε. Εντάξει, πώς θα το πω? Τι να πω δηλαδή? Εντάξει, λίγο δείξτε λίγο κατανόηση. Είπαμε, δεν θέλουμε εμείς εδώ να κάνουμε πολιτική. Θέλουμε να παρουσιάσουμε την εικόνα. Λοιπόν, με βάση μέχρι τώρα στοιχεία, οι μαχητές της Χαμάς και της Ισλαμικής Τζιχάντ, γιατί αυτή την έχουμε στο σκοτάδι, δεν είναι έτσι. Και αυτή είναι μια σημαντική και σκληρή, πιο σκληρή από τη Χαμάς είναι. Αυτοί εισέβαλαν σε 22 περιοχές, σε βάθος από 24 μέχρι 40 χιλιόμετρα από τα σύνορα της Γάζας. Εκεί λοιπόν κατέλαβαν περιοχές. Δηλαδή οι ίδιοι λένε, εμείς τις απελευθερώσαμε. Κάποιοι, είδα κάποια βίντεο που λένε, πήγα σε μια περιοχή που ήταν η δικιά μου περιοχή και με εκδίωξαν από αυτή, σε μια κομμόπολη. Και λέει, ό,τι έγινε άξιζε τουλάχιστον αυτό, να πάω να δω τον τόπο μου που με διώξαν από εκεί. Σας λέω τι... Τώρα, συνεχίζονται οι μάχες μέχρι σήμερα. Από τις 22 περιοχές, κατά πάσα πιθανότητα ο Ισραηλινός στρατός τους εκδίωξε τους Παλαιστίνιους. Μένουν ακόμα 7 περιοχές όπου γίνονται επιχειρήσεις εκαθάρισης αυτών των περιοχών. Γιατί είναι πιο δύσκολη επιχείρηση αυτή, να εκαθαρίσεις ειδικά κατοικημένους τόπους, γιατί υπάρχουν τα παγιδευμένα πυρομαχικά, τέτοια εκρηκτικά κτλ. Η πιο δύσκολη είναι η επιχειρήση εκαθάρισης. Λοιπόν, το γεγονός ότι διατηρούν ακόμα τον έλεγχο οι μαχητές της Χαμάς και τους Ισλαμικής Τζιχάντ, το έχουν πει και οι Ισραηλοί αξιωματούχοι σήμερα. Τώρα, είπαμε ότι διαθέτουν και κατευθυνόμενα βλήματα, εδάφος αέρος. Από χθες είχαμε επιχειρήσεις με αεροσκάφη, ελικόπτερα και πυροβολικό. Με βάση τον Ισραηλινό στρατό έχουν κτυπηθεί 500 στόχοι στην λωρίδα της Γάζας, και είναι στόχοι και της Χαμάς και της Ισλαμικής Τζιχάντ, όπως δηλώνει ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού. Είπαμε ότι γίνονται μάχες σε 7-8 σημεία αυτή τη στιγμή για να καθαρίσουν την περιοχή. Επίσης υπάρχει δημοσίευμα που λέει, και δήλωση,
ότι 100.000 εφεδρικός στρατός κινείται προς τα σύνορα με τη Γάζα για να ακολουθήσει η επιχείρηση ξηράς εισβολή στη Γάζα. Θα δούμε τι έχουν στα σχέδιά τους, αλλά πάντως τους βλέπω πολύ αγριεμένους. Πιθανόν ο στόχος είναι ο ολοκληρωτικός έλεγχος της Γάζας με 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους, ούτως ώστε αν υπάρχει ολοκληρωτικός έλεγχος της Γάζας, δεν θα υπάρχει ούτε πεδίο γεωγραφικό, αλλά ούτε και ανθρώπινο δυναμικό να στηρίξει την Χαμάς και την Ισλαμική Τζιχάντ. Οι απώλειες το πρωί σήμερα, Δευτέρα 9 Οκτωβρίου, είναι 700 Ισραηλοί, οι περισσότεροι άμαχοι. Και από τους Παλαιστίνιους σήμερα, με βάση το Υπουργείο Υγείας της Παλαιστίνης, είναι 413 οι Παλαιστίνοι, από αυτούς 78 παιδιά και 41 γυναίκες. Και αυτοί έχουν κάποιους άμαχους, αλλά οι περισσότεροι φαίνεται ότι δεν είναι. Η Χαμάς έχει 100 περίπου 100 εχμαλώτους και ομήρους, μεταξύ αυτών λέει και υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι Ισραηλοί, δεν ξέρω τι και πώς, και η Ισλαμική Τζιχάντ έχει άλλους 30. Τι σημαίνει αυτό? Ότι επιχείρησαν και οι δύο οι οργανώσεις. Χώρια η μεν, χώρια η δε, και γι' αυτό κρατούν χώρια τους εχμαλώτους. Ο εκπρόσωπος του State Department, ο Μάθιου Μίλερ, δήλωσε ότι ανάμεσα στους νεκρούς υπάρχουν και 9 Αμερικανοί πολίτες. Κρατήστε το κι αυτό. Το αεροπλανοφόρο, είπαμε, κινείται προς την Ανατολική Μεσόγειο. Είναι ένα μήνυμα. Ο φόβος φυλάει τα έρημα, λέγαν στα χωριά μας. Εντάξει, ένα μήνυμα, μην τολμήσουν και κάνουν κάτι, διότι θα απαντήσει, εκτιμώ, η ίδια η Αμερική για να προστατέψει το κράτος του Ισραήλ. Μια παρατήρηση πριν πάμε σε άλλα ζητήματα. Κανείς δεν πρέπει να εφησυχάζει. Οι Αρμένοι στο Ναγκόρνο Καραμπάχ, που όχι απλά νίκησαν στον πόλεμο το 92, 93, 94 τους Αζέρους, λέγανε ότι εμείς θα μπορούσαμε να πάμε μέχρι τον Μπακού. Επαναπαύθηκαν στην επιτυχία τους, αλλά η τεχνολογία εξελίσσεται και όσο εξελίσσεται η τεχνολογία, εξελίσσονται και τα οπλικά συστήματα. Και βλέπουμε εδώ, πιθανόν να επαναπαύθηκαν οι Ισραηλοί στην υπεροπλία τους σε όλους τους τομείς, και επειδή είχαμε και την εμπλοκή ενός κράτους, όπως είπαμε, κατά πάσα πιθανότητα του Ιράν, είδαμε ότι επαναπαύθηκαν, έμειναν εκεί που είναι, βρήκαν τα κενά και στις υπηρεσίες πληροφοριών και στον σιδηρού θόλο, αλλά και στο σύστημα επιστράτευσης, πόσοι είναι, διάλεξαν τη μέρα, πόσοι είναι σε άδεια κτλ. Όλα αυτά, και μαθήματα για μας, μαθήματα, γιατί ο Ερντογάν επικαλέστηκε αυτό που επικαλούνται και η Χαμάς και η Τζιχάντ. Με τη βοήθεια του Αλλάχ, λέει, θα επεκταθούμε έξω από τα σύνορα που μας έχουν ντριμώξει. Κρατήστε το αυτό. Κρατήστε το, ειδικά όσοι χαράστε την πολιτική σε αυτή την δύσμηρη χώρα. Γιατί ξέρετε, εάν με την αβελτηρία ορισμένων, με τις λανθασμένες ενέργειες ορισμένων χάσουμε κάτι, μετά ό,τι και να τους κάνουμε τους υπεύθυνους, δεν παίρνεις πίσω αυτό που έχασες. Έτσι, τι να το κάνουμε μετά? Άσε που αυτοί έχουν τους πάτρονές τους και θα τους φυγαδεύσουν έξω και θα καθίσουμε εμείς εδώ τα κορόιδα να διαχειριστούμε την όποια που εύχομαι να μην γίνει ποτέ. Λοιπόν, όσον αφορά το τι συμβαίνει ακριβώς αυτή τη στιγμή στη Γάζα, περιγράφοντας την κατάσταση στη Γάζα, ο δημοσιογράφος Ταρέκ Αμπού Αζούμ του Αλ Τζαζίρα, Κατάρ, που μεταδίδει από την πόλη, αναφέρει ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις έχουν εντείνει τους βομβαρδισμούς τους στον πολιορκημένο Παλαιστινιακό θύλακα τις τελευταίες 2 ώρες. Το πρωί τα λέει αυτά. Οι ουρανοί πάνω από τη Γάζα είναι γεμάτοι Ισραηλινά μαχητικά αεροσκάφη και drones. Σε ορισμένες πόλεις της λωρίδας της Γάζας, ιδιαίτερα στο Μπέιτ Χανούν, βομβαρδίζονται ασταμάτητα για πάνω από 1 ώρα. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού έκανε γνωστό ότι η χώρα του έχει συγκεντρώσει 100.000 εφέδρους κοντά στη Γάζα για τον πόλεμο με τη Χαμάς. Έχουν συγκεντρώσει περίπου
έχουμε συγκεντρώσει περίπου 100.000 εφετρικούς στρατιώτες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο νότιο Ισραήλ, δήλωσε ο Τζόναθαν Κορνίκους σε ένα βίντεο που δημοσιεύτηκε στο X, το πρώην Twitter. Δουλειά μας είναι να διασφαλίσουμε ότι στο τέλος αυτού του πολέμου, για προσέξτε και υπογραμμίστε, η Χαμάς δεν θα έχει πλέον καμία στρατιωτική ικανότητα για να απειλήσει τους Ισραηλινούς αμάχους. Επιπλέον, διπλή υπογράμμιση, πρέπει να διασφαλίσουμε επίσης ότι η Χαμάς δεν θα μπορέσει να κυβερνήσει τη λωρίδα της Γάζας. Λοιπόν, είναι μακράν η χειρότερη μέρα στην ιστορία του Ισραήλ, δηλώνουν Ισραηλινοί. Με τις επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου του 2001 στη ΣΥΠΑ, δίδυμη πύργη, αλλά και την έφοδο των Ιαπωνικών δυνάμεων στο Pearl Harbor το 1941, παρομοιάζουν ανώτερα στελέχη του Ισραηλινού στρατού τις επιθέσεις της Χαμάς. Αυτή είναι η 11η Σεπτεμβρίου μας, δήλωσε ο εκπρόσωπος των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, ταγματάρχης Νιρ Ντινάρ. Από την πλευρά του, ο αντισυνταγματάρχης Γιόναταν Κονρίκους, που είπαμε πριν από λίγο, είπε ότι αυτό θα μπορούσε να είναι μία 11η Σεπτεμβρίου και ένα Pearl Harbor σε μία συσκευασία. Και τα δυο μαζί. Είναι μακράν η χειρότερη μέρα στην ιστορία του Ισραήλ. Ποτέ πριν δεν έχουν σκοτωθεί τόσο πολλοί Ισραηλινοί από ένα και μόνο πράγμα, πόσο μάλλον από εχθρική δραστηριότητα σε μία μέρα. Είπα χθες ότι είναι περισσότεροι οι νεκροί σε μια μέρα από το Γιόμ Κιπούρ, αλλά σε μια μέρα όχι συνολικά στον πόλεμο. Αυτό έλεγαν και αυτό επαναλαμβάνει και ο κύριος τώρα. Λοιπόν, είπαμε 130 ομήρους. Είναι θέμα σημαντικό οι όμηροι, πολύ σημαντικό, προσέξτε. Η Χαμάς και η Τζιχάντ κρατούν πάνω από 130 ομήρους, ανάμεσα στους οποίους και ανώτεροι αξιωματούχοι, σύμφωνα με δήλωση του Μουσά Αμπού Μαρζούκ, ανώτερου αξιωματούχου της Χαμάς, όπως μεταδίδει η Jerusalem Post. Νωρίτερα το απόγευμα της Κυριακής, το Ισραήλ ανέφερε ότι μεταξύ των ομήρων υπάρχουν μικρά παιδιά και αρνήθηκε να πει τίποτα για το αν γίνονται διαπραγματεύσεις. Ο Νετανιάχου, σε επικοινωνία σήμερα με τον Biden, συμφώνησαν να παραμείνουν σε τακτική επικοινωνία τις επόμενες μέρες και συζήτησαν για το πώς θα πάρουν τους αιχμαλώτους που κρατάει η Χαμάς πίσω. Λοιπόν, εντάξει, τώρα μια μάνα λέει πώς κρατούσαν τα παιδιά της και ένα άλλο παιδάκι, είδα ένα βίντεο, ένα κοριτσάκι 2 ετών και του μιλούσαν, δεν μπορούν καταλάβαινε τίποτα, του μιλούσαν, το κρατούσαν εκεί κάτι Παλαιστίνοι. Μπορεί να το χωρέσει το μυαλό του ανθρώπου αυτό και επαναλαμβάνω, όποιος και να το έκανε. Και αν έχουν κάνει και οι Ισραηλοί τέτοια, τα ίδια ακριβώς λέμε, μην αρχίσουμε τώρα τις ανοησίες. Σε τέτοιες κρίσιμες στιγμές πιστεύω ότι πρέπει να πάβει η οπαδοποίηση. Τι θα πει με τον αυτόν και με τον εκείνον. Τι θα πούν αυτά τα πράγματα. Αποβάλτε τα αυτά τα πράγματα και αν μπορέσουμε να συμβάλλουμε με αυτό που είμαστε ο καθένας στο να κλείσουν αυτές οι πληγές. Τι θα πει το αυτός έχει δίκιο, ο καθένας επικαλεί το δικό του δίκιο. Τι θα κάνουμε εμείς τώρα, κάνουμε το δικαστή. Οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις κατηγόρησαν σήμερα την Ισλαμιστική Παλαιστινιακή Οργάνωση Χαμάς ότι χρησιμοποιεί αμάχους ως ανθρώπινες ασπίδες. Επίσης η Χαμάς κρύβει τρομοκρατική υποδομή σε περιοχές αμάχων στη λωρίδα της Γάζας, ανέφεραν οι Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις σε ανάρτησή τους στην πλατφόρμα X, για να δικαιολογήσουν τις δικές τους προσβολές στους αμάχους τώρα. Τώρα εντάξει. Σε ένα κατάλογο με εγκλήματα πολέμου της Χαμάς, ο οποίος αναρτήθηκε στο ίδιο μέσο κοινωνικής δικτύωσης, οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις δηλώνουν επίσης ότι η Χαμάς συμμετέχει σε βεβήλωση και ακροτηριασμό νεκρών, εσκεμμένους φόνους αμάχων και απαγωγή και ομερία αμάχων. Απολύτως καταδικαστέ όλα. Η Χαμάς, η οποία κυβερνά τη λωρίδα της Γάζας, επιτέθηκε ευνηδιαστικά όπως είπαμε και έχουμε 130. Προσέξτε τώρα. Καταριανοί διαμεσολαβητές. Δηλαδή βάλανε το δολοφόνο ή αυτόν που έβαλε τη φωτιά τώρα να πάει να τη σβήσει. Το Κατάρ, ο οποίος είναι βασικός χρηματοδότης, το βάλαν τώρα τα ίδια και με την Τουρκία. Εντάξει, τώρα αυτό που γίνεται στην ανθρωπότητα, οι πλούσιοι
να έχουν πλήρη ασυλία σε εγκλήματα πολέμου, οι πλούσιοι και οι δυνατοί, έτσι, σε εγκλήματα πολέμου και σε αθλιότητες που κάνουν, των οποίων τα αποτελέσματα τα πληρώνουν οι λαοί, αυτό το πράγμα πραγματικά μόνον σιχαμάρα προκαλεί. Το βάρα το Κατάρ τώρα, τον χρηματοδότη όλων των Ισλαμιστικών οργανώσεων. Τέλος πάντων, Καταργανοί διαμεσολαβητές είχαν συνομιλίες με αξιωματούχους της Χαμάς στην Ντόχα και στη Γάζα, σε μια προσπάθεια να διαπραγματευτούν την απελευθέρωση γυναικών και παιδιών από το Ισραήλ, που απήχθησαν από την ένοπλη Παλαιστινιακή οργάνωση και κρατούνται στη Γάζα, με αντάλλαγμα την απελευθέρωση 36 Παλαιστινίων γυναικών και παιδιών από τις φυλακές του Ισραήλ, σύμφωνα με το Reuters. Οι διαπραγματεύσεις, τις οποίες διεξάγει το Κατάρ σε συνεργασία με τη ΣΥΠΑ από το βράδυ του Σαββάτου, εξελίσσονται θετικά σύμφωνα με την ίδια πηγή, χωρίς όμως ακόμα να έχει υπάρξει κάποια σχετική συμφωνία. Λοιπόν, αυτά με τους ομήρους, τους εχμαλώτους. Να πάμε τώρα στη Χεσμολάχ. Επειδή είδαμε ότι η Χεσμολάχ έκανε 3 επιθέσεις σε 3 φυλάκια, μάλιστα το ένα είδα ότι και το ανατείναξε. Έτσι, απάντησαν οι Ισραηλινοί, αλλά είχαμε δήλωση σήμερα. Και είναι καλή δήλωση, εννοώ καλή για την ειρήνη. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Λιβάνου, Αμπντουλάχ Μπουχαμπίμπ, δήλωσε ότι η κυβέρνησή του έχει λάβει διαβεβαιώσεις από τη Χεσμολάχ ότι δεν θα συμμετάσχει στις μάχες εκτός εάν το Ισραήλ παρενοχλήσει τον Λίβανο, αναφέρουν οι Times στο Ισραήλ. Η δήλωση έρχεται μια μέρα μετά την επίθεση που εξαπέλυσε η Χεσμολάχ και δέχθηκε και από αυτήν την επίθεση οι Ισραηλινές δυνάμεις δεν ανέφεραν τραυματισμούς, απάντησαν στα πυρά. Λοιπόν, αυτή η ανταλλαγή πυρών πυροδότησε ανησυχίες, αλλά έχουμε διαβέβαση από τον Υπουργό Εξωτερικών του Λιβάνου ότι δεν θα απαντήσει η Χεσμολάχ εκτός και αν τους πειράξουν μέσα στην... Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι λέει η Wall Street Journal. Λέει επικαλούμενοι μαρτυρίες αξιωματούχων και της Χαμάς και της Χεσμολάχ και της, για την εμπλοκή του Ιράν, για το ρόλο του Ιράν. Θα τα διαβάσω αυτά, δεν γίνεται να τα θυμάμαι απ' έξω τώρα όλα αυτά. Όταν πάρουμε τον μηχανισμό θα τα βλέπω μπροστά μου και θα νομίζω ότι τα λέω και απ' έξω. Λοιπόν, σύμφωνα με δημοσίευμα της Wall Street Journal, οι Ιρανοί αξιωματούχοι ασφαλείας βοήθησαν τη Χαμάς να πραγματοποιήσει την ευνηδιαστική επίθεση στο Ισραήλ. Μάλιστα, όπως επισημαίνεται στο ρεπορτάζ της εφημερίδας, το οποίο επικαλείται ανώτερος αξιωματούχος της Χαμάς και της Χεσμολάχ, το πράσινο φως για την επίθεση δόθηκε μετά από συνάντηση που έλαβε χώρα την περασμένη Δευτέρα στη Βηρητό, μεταξύ δηλαδή Ιρανών αξιωματούχων και αξιωματούχων της Χαμάς και της Χεσμολάχ. Όπως αναφέρει ακόμα η αμερικανική εφημερίδα, επικαλούμενοι τις ίδιες πηγές, αξιωματούχοι των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν από τον περασμένο Αύγουστο είχαν εργαστεί μαζί με τη Χαμάς για να καταστρώσουν το σχέδιο της εισβολής από τον αέρα, την ξηρά και τη θάλασσα, στην πιο σημαντική παραβίαση των συνόρων του Ισραήλ από το 1973 και τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ. Οι λεπτομέρειες της επιχείρησης είχαν αναλυθεί κατά τη διάρκεια αρκετών συναντήσεων των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν και των εκπροσώπων των 4 ενόπλων ομάδων που υποστηρίζει η Τεχεράνη. Χαμάς, Χεσμολάχ, Τζιχάντ και βάζουν και την οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Πάντως, αξιωματούχοι των ΗΠΑ υποστηρίζουν ότι δεν έχουν στοιχεία για την εμπλοκή του Ιράν στη σύγκρουση. Μιλώντας στο CNN, ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν, δήλωσε τα εξής. Δεν έχουμε στοιχεία ότι το Ιράν διεύθυνε ή ήταν πίσω από τη συγκεκριμένη επίθεση, αλλά έχει σίγουρα μία μακρά σχέση με τη Χαμάς. Αυτό το ξέρουμε και εμείς, κύριε Αντώνη. Ένας άλλος αξιωματούχος Αμερικανός. Δεν έχουμε πληροφορίες αυτή τη στιγμή για να υποστηρίξουμε αυτή την αναφορά για το Ιράν. Φυσικά το Ιράν βρίσκεται στο κάδρο, δήλωσε άλλος αξιωματούχος των ΗΠΑ στο CNN. Κάποιοι μάλιστα ισχυρίζονται ότι οι καλές σχέσεις του Ιράν με τη Χαμάς σημαίνουν ότι είναι πιθανό να βοήθησε στην εκπαίδευση και στη χρηματοδότηση της επιχείρησης. Οι στενοί δεσμοί με τη Χαμάς και η οικονομική και επιχειρησιακή υποστήριξη που παρέχει το Ιράν δείχνουν ότι είναι πιθανόν το Ιράν να είχε εμπλοκή σε αυτό, δήλωσε στο CNN ένας γερουσιαστής των Δημοκρατικών.
Μια πηγή από το Κογκρέσο ανέφερε ότι δεδομένες της πολυπλοκότητας της επίθεσης, το Ιράν πρέπει να είχε ένα ρόλο, καθώς η Χαμάς δεν έχει τη δυνατότητα να αγοράσει όπλα σε αυτόν τον βαθμό. Το ερώτημα είναι σε ποιο βαθμό έπαιξε ρόλο το Ιράν. Καλά, τώρα αυτά είναι οικοτολογίες, έτσι, αυτά τα είπαμε και εμείς, αλλά τα είπαμε και καλυμμένα για να είμαστε και υπεύθυνοι απέναντί σας. Ένας Ευρωπαίος αξιωματούχος και ένας σύμβουλος της κυβέρνησης της Συρίας επιβεβαιώνουν την εμπλοκή του Ιράν στο διάστημα πριν την επίθεση, όπως και τα ανώτερα μέλη της Χαμάς και της Χεσβολάχ. Σύμφωνα με τα ανώτερα μέλη της Χαμάς και της Χεσβολάχ, το ευρύτερο σχέδιο των φρουρών της Επανάστασης είναι, αυτό ακούστε το και κρατήστε το, υπογραμμίστε το. Το σχέδιο των φρουρών της Επανάστασης είναι να δημιουργηθεί μια ευρύτερη πολυεπίπεδη απειλή ώστε να μπορεί να πνίξει το Ισραήλ από όλες τις πλευρές. Τη Χεσβολάχ, το Λαϊκό Μέτωπο για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης στο Βορρά, την Παλαιστινιακή Οργάνωση Ισλαμικού Τζιχάντ και Χαμάς στη Γάζα και στη Δυτική Όχθη. Και γι' αυτό, επειδή υπάρχει αυτό το σχέδιο, έρχεται και το αεροπλανοφόρο, έτσι. Γιατί αυτό, σε συνδυασμό με τις άλλες δυνάμεις που έχει το Ιράν γύρω-γύρω, αλλά και τις πυραυλικές δυνατότητες που έχει, μπορεί να οδηγήσει να κινδυνεύσει ακόμα και η εξάλληψη του Ισραήλ. Γι' αυτό έρχεται το αεροπλανοφόρο. Σε ερώτηση σχετικά με τις συναντήσεις του Μαχμούτ Μιριντάουι, ένας ανώτερος αξιωματούχος της Χαμάς υποστήριξε ότι η Ισλαμικιστική οργάνωση σχεδίασε μόνη της τις επιθέσεις. Αυτή είναι μια απόφαση της Παλαιστίνης και της Χαμάς, είπε. Η εφημερίδα, η Wall Street Journal, ρώτησε την αντιπροσωπεία του Ιράν στο ΟΗΕ αν έχει κάποια εμπλοκή. Τι περιμένεις να σου πει? Δεν πήρε απάντηση, λέει. Μια πιθανή ευθεία εμπλοκή της Τεχεράνης θα έβγαζε τη διαμάχη του Ιράν με το Ισραήλ από τις σκιές και θα αύξανε τον κίνδυνο μιας ευρύτερης σύγκρουσης στη Μέση Ανατολή. Οι αξιωματούχοι ασφαλείας του Ισραήλ έχουν δεσμευτεί για χτύπημα στην ηγεσία της Τεχεράνης εάν αποδειχθεί ότι είναι υπεύθυνη για το θάνατο Ισραηλινών. Το Ισραήλ έχει επιρρύψει την ευθύνη στο Ιράν, υποστηρίζοντας ότι είναι πίσω από τις επιθέσεις, εάν δεν τις έχει διευθύνει το ίδιο το Ιράν. Γνωρίζουμε ότι υπήρξαν συναντήσεις στη Συρία και στο Λίβανο με άλλους ηγέτες τρομοκρατικών στρατών που βρίσκονται γύρω από το Ισραήλ, οπότε είναι εύκολο να καταλάβεις ότι προσπαθούν να συνεργαστούν. Οι εκπρόσωποι του Ιράν στην περιοχή μας προσπαθούν να συνεργαστούν όσο πιο πολύ γίνεται με το Ιράν. Οι εκπρόσωποι αναφέρει τις οργανώσεις. Ανέφερε την Κυριακή ο πρεσβευτής του Ισραήλ στον ΟΗΕ, Τζιλάν Ερντάν. Η Χαμάς έχει δημοσίως αναγνωρίσει ότι λαμβάνει υποστήριξη από την Τεχεράνη. Μάλιστα την Κυριακή ο πρόεδρος του Ιράν, Ιμπραήμ Ραϊσί, μίλησε με τον αρχηγό της Ισλαμικής Τζιχάντ, Ζιάτ Αλ-Ναχάλα, αλλά και με τον αρχηγό της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, το είπαμε χθες αυτό. Λοιπόν, επικαλούμενοι τα ίδια ανώτερα στελέχη της Χαμάς και της Χεσβολάχ, η Wall Street Journal αναφέρει ότι το Ιράν έχει αφήσει στην άκρη άλλες περιφερειακές διαφορές, όπως η διαμάχη με τη Σαουδική Αραβία στην Ιεμένη, ώστε να αφιερώσει την προσοχή της και τους πόρους τους που έχουν οι φρουροί της Επανάστασης στο εξωτερικό, τους πόρους που διαθέτουν στο εξωτερικό, ακριβώς για να χρηματοδοτήσουν τη Χεσβολάχ και την Χαμάς για να πιέζουν το Ισραήλ. Είμαστε πλέον απελευθερωμένοι να επικεντρωθούμε στη σιωνιστική οντότητα. Τώρα είναι απομονωμένοι, ανέφερε ένας Ιρανός αξιωματούχος. Τα μέλη της Χαμάς και της Χεσβολάχ επισήμεναν επίσης ότι η επίθεση είχε σκοπό να χτυπήσει το Ισραήλ την ώρα που η κυβέρνηση Νετανιάχου αντιμετώπιζε εσωτερικές πολιτικές έρηδες και διασπάσεις. Επίσης, είχε ως στόχο να διακόψει τις συνομιλίες υπό τη διαμεσολάβηση των ΗΠΑ για την ομαλοποίηση των σχέσεων με τη Σαουδική Αραβία. Κάτι που το Ιράν θεωρεί απειλή την εξομάλυνση των σχέσεων Ισραήλ-Σαουδικής Αραβίας. Και να τελειώνουμε με την Wall Street Journal. Οι συμφωνίες ειρήνης με την Αίγυπτο και το Ισραήλ επέκτηναν τους δεσμούς του Τελ Αβίβ με τα αραβικά κράτη του κόλπου, που θα μπορούσαν να δημιουργήσουν μια λυσίδα συμμάχων του ΗΠΑ που θα ελέγχουν τα 3 σημεία κλειδιά του παγκόσμιου εμπορίου, κυρίως πετρελαιοειδών. Πρώτον, τη διόρυγα του Σουέζ. Δεύτερον, τα στενά του Ορμούζ, το Ομάν είναι η άλλη πλευρά. Και τρίτον, το Μπαμπ Ελ Μαντέμ ή αλλιώς πύλες των δακρύων, που συνδέει την Ερυθρά με την Αραβική θάλασσα. Ανέφερε ο Χουσέιν Ιμπής, ανώτερος ακαδημαϊκός στο Ινστιτούτο Αραβικών Κρατών του Κόλπου της Ουάσιγκτον. Αυτά είναι πολύ κακά για το Ιράν, δήλωσε ο Ιμπής. Εάν μπορούσαν να το κάνουν αυτό, ο στρατηγικός χάρτης θα άλλαζε δραματικά εις βάρος του Ιράν, αν ελέγξουν αυτές τα 3 σημεία
Οι ΗΠΑ, το Ισραήλ και οι συμμαχοί του στην περιοχή. Τώρα, επίσημα η Τεχεράνη αρνείται οποιαδήποτε εμπλοκή στην επίθεση, αν και παίρνει το μέρος της Χαμάς. Η δήλωση του Ιράν η επίσημη, έχουμε υποχρέωση να την αναφέρουμε, έτσι. Τα αποφασιστικά μέτρα που λήφθηκαν από τους Παλαιστίνιους αποτελούν νόμιμη άμυνα εναντίον σε επί 7 δεκαετίες καταπιεστικής κατοχής και αποτρόπια εγκλήματα που έχουν διαπραχθεί από το παράνομο καθεστώς των Σιωνιστών. Ανέφερε σε ανακοίνωσή της η αποστολή του Ιράν στον ΟΗΕ. Στεκόμαστε εμφατικά στην αποφασιστική υποστήριξη της Παλαιστίνης, ωστόσο δεν έχουμε εμπλοκή στην παλαιστινιακή απάντηση, την πήραν μόνοι τους την απόφαση οι Παλαιστίνοι. Η αποστολή του Ιράν ανέφερε στον ΟΗΕ, ανέφερε ακόμα ότι η επιτυχία της επίθεσης της Χαμάς βασίστηκε στο ότι ήταν ξαφνική, κάτι που έκανε μέγιστη την αποτυχία των οργανισμών ασφάλειας στο Ισραήλ. Προσπαθούν να δικαιολογήσουν την αποτυχία και να την αποδώσουν στη δύναμη κατασκοπίας του Ιράν και στον επιχειρησιακό σχεδιασμό, αναφέρει ακόμα η αποστολή του Ιράν. Να κάνουμε μια σύντομη αναφορά στον σιδηρού θόλο, γιατί μας αφορά. Δημιουργήθηκε το 2011, αναπτύχθηκε από την Rafael Advanced Defense System και την Israel Aerospace Industries και τέθηκε σε λειτουργία το 2011. Από εκεί και μετά είχε επιτυχίες που αγγίζουν και το 90% σε διάφορες επιθέσεις που έκανε η Χαμάς με πυραυλικές επιθέσεις. Και το 2012 και... Λοιπόν, λέει ότι έχει 3 επίπεδα προστασίας. Το πρώτο που είναι το David Sling και αφορά πυράβλους μικρού έως μεσαίου και από μεσαίου έως μεγάλου βεληνικούς. Το Arrow 2 αναχαιτίζει πυράβλους μεσαίου έως μεγάλου βεληνικούς και το Arrow 3 αναχαιτίζει πυράβλους μεγάλου βεληνικούς. 3 επίπεδα προστασίας. Λοιπόν, δεν έχει σημασία τώρα πώς λειτουργεί. Χρηματοδοτήθηκε με τη βοήθεια των ΗΠΑ και το Κογκρέσο. Βοήθησε και η Raytheon η αμερικανική στην παραγωγή. Τώρα, τι συνέβη στην περίπτωση της Χαμάς και δεν είχε την αποτελεσματικότητα που είχε μέχρι τώρα το Iron Dome. Σύμφωνα με το NDTV, το δυνατό αυτό σύστημα αεράμινας φαίνεται ότι δεν λειτουργήσε τόσο αποτελεσματικά στην παρούσα κατάσταση, επισημαίνοντας ότι εδώ και αρκετά χρόνια η Χαμάς προσπαθεί να βρει αδυναμία στο σύστημα Iron Dome. Το Σάββατο εξεδετέρωσε σε μεγάλο βαθμό το σύστημα, εξαπολύοντας επίθεση με ρουκέτες Salvo, πολλαπλές ρουκέτες που εκτοξεύονται σε σύντομο χρονικό διάστημα, καθιστώντας δύσκολο για το σύστημα ελέγχου να αναχαιτήσει όλους τους στόχους σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Πάνω από 5.000 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν μέσα σε μόλις 20 λεπτά, δηλαδή ασύλληπτο. 5.000 πύραυλοι σε 20 λεπτά. Η Χαμάς αναπτύσσει συνεχώς την τεχνολογία των πυράβλων της και με την πάροδο των ετών έχει αυξήσει το βεληνικές, φτάνει μέχρι το Τελ Αβίβ και την Ιερουσαλήμ. Και ποιο είναι το ζήτημα? Ότι ένας πύραυλος που εκτοξεύεται είναι πιο φτηνός από ένα αντιαεροπορικό πύραυλο Ταμίρ που εκτοξεύεται για να τον εξουδετερώσει. Κατά τη διάρκεια μιας σύγκρουσης με τη Χαμάς το 2012, το Ισραήλ ισχυρίστηκε ότι το 85% των 400 ροκετών που εκτοξεύτηκαν από τη λωρίδα της Γάζας προς αμάχους και στρατηγικές περιοχές εξουδετερώθηκαν. Είχαμε πιο μετά, το 2014, το 90% εξουδετερώθηκε. Και τη φορά αυτή είχαμε περιορισμένη αποτελεσματικότητα. Σχόλιο δικό μας. Τον περασμένο Μάιο το InfoHack, που έχουμε κάποια βίντεο, σας είχε ενημερώσει για το πρόβλημα που παρουσίασε το Iron Dome στο Ισραήλ, μια περίοδο που είχε διαρρεύσει ότι δέχθηκε επίθεση από hackers. Συνεπώς εδώ και καιρό η Χαμάς διαβάζει το αντιπυραυλικό σύστημα και έχει βρει τα τροτά του σημεία. Πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει σε πολιτικό επίπεδο. Ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής Μαχμούντ Αμπάς είχε συνομιλία με τον Υπουργό Εξωτερικών τον ΗΠΑ, τον κύριο Μπλίνκεν, και είπε ότι το άδικο εναντίον των Παλαιστινίων οδηγεί στη διένεξη με το Ισραήλ σε εκρηκτικό σημείο. Το Παλαιστινιακό Πρακτορείο Βάφα μεταδίδει ότι ο Αμπάς δέχθηκε τηλεφώνημα και από τον Μακρόν,
ο οποίος φέρεται να του είπε ότι η τωρινή επιδείνωση της κατάστασης στην περιοχή είναι αποτέλεσμα πολιτικού αδιεξόδου, αλλά και άρνησης του δικαίου αιτήματος των Παλαιστινίων πολιτών για την αυτοδιάθεσή τους. Ο Γκουτιέρες, λίγο πριν συνέλθει εκτάκτος στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, καταδίκασε τις επιθέσεις της Χαμάς και προέτρεψε όλους να εξαντλήσουν κάθε διπλωματική προσπάθεια για να αποφευθεί η περαιτέρω επιδείνωση. Στο Συμβούλιο Ασφαλείας δεν καταδίκασαν όλα τα μέλη και δεν εκδόθηκε ψήφισμα. Γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, μάλλον η Ρωσία και η Κίνα είπαν ότι δεν. Λοιπόν, προσέξτε εδώ τι λέει. Σύμφωνα με διπλωμάτες, κανένα κράτος μέλος δεν κατέθεσε στο τραπέζι πρόταση ανακοίνωσης του Συμβούλιο. Καθώς το σώμα αυτό διχάζεται πάγια για το Ισραηλινο-Παλαιστινιακό ζήτημα και ορισμένα μέλη είχαν ελπίδες πως θα προτινόταν κείμενο που θα πήγαινε παραπέρα από την καταδίκη της Χαμάς και μόνο. Το μήνυμά μου ήταν υπέρ του άμεσου τερματισμού των μαχών κήρυξης κατάπαυσης του πυρός και της έναρξης διαπραγματεύσεων, είπε ο Ρώσος πρεσβευτής Βασίλη Νεμπένζια, μιλώντας για μια κατάσταση που εν μέρει οφείλεται στα άλυτα προβλήματα. Δηλαδή δικαιολογούν την επίθεση. Ο Κινέζος ομόλογος του Τζανγκ Τζουν καταδίκασε όλες τις επιθέσεις εναντίον αμάχων, και αυτός και τον μεν και τον δε δηλαδή, επιμένοντας την ανάγκη επανόδου σε ειρηνευτική διαδικασία για να καταλήξουν τα μέρη σε λύση δύο κρατών. Αυτό που είπε και ο Ερντογάν δηλαδή. Το Ισραήλ έχει ένα και μοναδικό αίτημα να υποβάλει στο Συμβούλιο Ασφάλειας, είπε πριν από τη συνεδρίαση ο πρεσβευτής της χώρας στα Ηνωμένα Έθνη, Γκιλάντ Ερντάν. Τα εγκλήματα πολέμου της Χαμάς πρέπει να καταδικαστούν χωρίς καμία αμφισημία. Αυτές οι αδιανότητες ομότητες πρέπει να καταδικαστούν. Το Ισραήλ αναμένει υποστήριξη του δικαιώματός του να αμυνθεί, συνέχισε. Είναι λυπηρό το ότι για ορισμένα μέσα ενημέρωσης και ορισμένους πολιτικούς η ιστορία δεν ξεκινάει παρά μόνο όταν σκοτώνονται οι Ισραηλινοί. Αντέτεινε ο Παλαιστίνιος πρεσβευτής στα Ηνωμένα Έθνη, ο Ριάντ Μανσούρ, ο οποίος εκπροσωπεί την Παλαιστινιακή Αρχή και όχι τη Χαμάς. Δεν θα αποδεχθούμε ποτέ ρητορική που αρνείται την ανθρώπινη ιδιότητά μας και απαρνείται τα δικαιώματά μας, ρητορική που αγνοεί την κατοχή της γης μας και την καταποίηση του λαού μας, πρόσθεσε. Δεν είναι ώρα να αφηθεί το Ισραήλ να επιμείνει στις φρικτές επιλογές του. Είναι η ώρα να υποθεί στο Ισραήλ να αλλάξει πορεία και ότι υπάρχει δρόμος για την ειρήνη, στον οποίο δεν θα σκοτώνονται ούτε Παλαιστίνοι ούτε Ισραηλινοί. Τώρα, είπαμε χθες, τελειώνει και ο χρόνος. Πάει, θυσιάσαμε και την Κύπρο για τον πόλεμο, γιατί έχει εξελίξει την Κύπρο. Θα δούμε αύριο, πως, αν δεν μπορέσουμε να κάνουμε μια ξεχωριστή εκπομπή. Θα δούμε. Χρόνο δεν έχουμε, κύριοι. Ο Λαυρόφ δέχθηκε στη Μόσχα τον γραμματέα του Αραβικού Συνδέσμου και έδωσαν κοινή συνέντευξη τύπου. Για δύο κράτη μίλησαν. Αναβαθμίζεται ο ρόλος και της Ρωσίας και της Κίνας με αυτόν τον πόλεμο. Θα υπάρξουν περισσότεροι πόλεμοι αν το Ισραήλ δεν αλλάξει στάση απέναντι στους Παλαιστίνιους, δήλωσε ο Αχμέτ Αμπού Γκέιτ, γραμματέας του Αραβικού Συνδέσμου. Ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Λαυρόφ δήλωσε σήμερα ότι οι συνομιλίες για λύση δύο κρατών που προβλέπει την ειρηνική συνύπαρξη του Ισραήλ και των Παλαιστινίων είναι ο μοναδικός δρόμος προς τα εμπρός μόλις τελειώσουν οι εχθροπραξίες. Για δύο κράτη, λέει. Ο Λαυρόφ μιλούσε σε συνέντευξη τύπου στη Μόσχα μαζί με τον Αχμέτ Αμπούλ Γκέιτ, επικεφαλής του Αραβικού Συνδέσμου. Ο Γκέιτ είπε ότι θα υπάρξουν περισσότεροι πόλεμοι αν το Ισραήλ δεν αλλάξει στάση απέναντι στους Παλαιστίνιους. Νωρίτερα, πάλι από την Κίνα τώρα, εκπρόσωπος του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών, απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με την κατάσταση στη Μέση Ανατολή, δήλωσε ότι η Κίνα αντιτίθεται στη βία και στις επιθέσεις. Ο σωστός δρόμος είναι η λύση δύο κρατών, ανέφερε ο Γουάνγκ Γουεμπίν, προσθέτοντας ότι η διεθνής κοινότητα θα πρέπει να αναλάβει δράση για την αποκλιμάκωση της έντασης. Υπενθυμίζεται ότι και στη συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, ο πρέσβης της Κίνας Τζανγκ Τζουν καταδίκασε τις επιθέσεις κτλ. Τα πάμε αυτά. Στρατιωτική βοήθεια, είπαμε, ο Υπουργός Άμυνας ο Λόιτ Όστεν είπε στέλνουμε σήμερα, αναχωρεί και θα φτάσει μέσα στις επόμενες μέρες πακέτο στρατιωτικής βοήθειας, αφού προηγουμένως τα πήραν. Εντάξει, είπαμε ότι έχασαν τη ζωή τους 9 Αμερικανοί. Ένα σοβαρό θέμα επίσης είναι ότι την πρώτη δοκιμασία μετά την ευνηδιαστική επίθεση της Χαμάς αντιμετωπίζει σήμερα το νόμισμα του Ισραήλ, το Σακέλ. Το Ισραηλινό νόμισμα έχει ήδη υποχωρήσει σε χαμηλά επίπεδα λόγω του αμφιλεγόμενου κυβερνητικού σχεδίου για αναθεώρηση του δικαστικού συστήματος.
Σήμερα Δευτέρα υποχώρησε κι άλλο, φτάνοντας στο χαμηλότερο σημείο από το 2016. Πιο αναλυτικά το σέκελ υποχώρησε στις ασιατικές συναλλαγές το πρωί της Δευτέρας, καθώς οι επιθέσεις της Χαμάς αναστάτωσαν τις αγορές. Το νόμισμα διολύστησε περισσότερο από 1,6% έναντι του δολαρίου, με την ισοτιμία να διαμορφώνεται στα 3,995 σέκελ ανά δολάριο. Δεν είχαμε όγκους. Πάντως, η Κεντρική Τράπεζα του Ισραήλ ανακοίνωσε ότι θα πουλήσει έως και 30 δισεκατομμύρια δολάρια συναλλαγματικών αποθεμάτων σε μια προσπάθεια να στηρίξει την ισοτιμία του σέκελ. Επίσης, άλλο πλήγμα. Το Ισραήλ διέταξε το κλείσιμο του κοιτάσματος φυσικού αερίου που διαχειρίζεται η Σεβρών, επικαλούμενο λόγους ασφαλείας μετά την επίθεση της Χαμάς. Η κορυφαία προτεραιότητά μας είναι η ασφάλεια του προσωπικού μας, των κοινοτήτων στις οποίες δραστηριοποιούμαστε, του περιβάλλοντος και των εγκαταστάσεών μας, ανέφερε η Σεβρών σε δήλωση που εστάλει μέσω email. Η εταιρεία εξακολουθεί να προμηθεύει πελάτες στο Ισραήλ και στην περιοχή, τόνισε η Σεβρών. Τον Αύγουστο το Ισραήλ δήλωσε ότι θα εξάγει περισσότερο φυσικό αέριο από το κοίτασμα Ταμάρ στην Αίγυπτο, καθώς εξομαλύνονται οι σχέσεις με τη γείτονά του. Ωστόσο, τα σχέδια αυτά τίθεται εν αμφιβόλο στον απόϊχο της επίθεσης της Χαμάς. Το υπεράκτιο δίκτυο Ταμάρ βρίσκεται 24 χιλιόμετρα δυτικά της Ασκελών και είναι μέσα στις βελληνικές των πυράβλων της Χαμάς. Άλμα 4% με το Brent στα 88 δολάρια και το αμερικανικό αργό στα 86 δολάρια. Υπάρχει κίνδυνος αύξηση των τιμών του πετρελαίου που θα εκτοξεύσει τον πληθωρισμό και θα δημιουργήσει πλήστα όσα προβλήματα. Επίσης υπάρχουν και άρθρα τα οποία πιστεύω θα διαβάσουμε αύριο που αναφέρονται στις ποιες θα είναι οι πιθανές επιπτώσεις της κατάστασης που δημιουργείται στην περιοχή με τον πόλεμο και στον Euro-Asia Interconnector και στον EastMed. Απλά να τονίσουμε ότι το Ισραήλ, και δεν είναι μόνο το Ισραήλ, είναι η κυρία Νούλαντ, είναι ο κύριος Χοκστάιν, ορισμένοι στο Ισραήλ, κάποια συμφέροντα στην Τουρκία και κάποια συμφέροντα άλλα στην Ουάσιγκτον και κάποιοι στην Ελλάδα, είχαν αρχίσει να επεξεργάζονται σχέδια να καταστήσουν συνέτερο στα κοιτάσματα της Κυπριακής Δημοκρατίας το ψευδοκράτος. Δεν είναι τυχαίο αυτό που ο Ερντογάν που λέει ιδιοκράτη, πάνε να μας τη φορέσουν εκεί δηλαδή, και αφού το καταστήσουν να πάει και ο αγωγός στην Τουρκία. Και την ίδια στιγμή η Τουρκία χρηματοδοτούσε και υποστήριζε και έστειλε και όπλα στη Χαμάς για να βαρέσουν το Ισραήλ. Τώρα εσείς μπορείτε να βρείτε λογική σε αυτό? Τι να πω τώρα? Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και για απόψε. Ευχή και ελπίδα να τελειώσει αυτή η ιστορία με τον καλύτερο τρόπο για τους λαούς και για της περιοχής, αλλά και για όλους μας. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.